Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε το τελευταίο γλυκό της χρονιάς, τούρτα κοκ. Είναι εύκολη, να τη φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι μας. Λοιπόν, σε ένα κατσαρολάκι θα βάλουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια καυτό νερό και λίγες σταγόνες λεμόνι. Το βάζουμε να βράσει μέχρι να λιώσει η ζάχαρη, δηλαδή 1 λεπτό, 2 εκεί. Έβρασε το σιρόπι μας, πάμε να φτιάξουμε τώρα το παντεσπάνι. Θα βάλουμε 6 αυγά, έτσι, κανονικά. Μεσαία. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι, 130 γραμμάρια ζάχαρη, 2 βανίλιες, και θα χτυπήσουμε για 4-5 λεπτά να φρατέψει το μείγμα μας καλά. Θα είναι έτοιμο όταν αλλάξει το χρώμα, έτσι, για 4-5 λεπτά, όπως σας είπα, και τα αυγά πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Έχει φουσκώσει, έχει ευρατέψει. Εντάξει. Θα βάλουμε 20 γραμμάρια ηλιέλαιο. Και πλέον θα ανακατέψουμε με σπάτουλα. Έτσι. Δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να μας πέσει. Εδώ έχω 180 γραμμάρια φαρίνα, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, και θα βάλω μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder. Προσκυνίζουμε και με κυκλικές κινήσεις τώρα, με ελαφριές κυκλικές κινήσεις θα ανακατεύουμε να ενσωματωθεί το αλεύρι με τα αυγά μας και τα υπόλοιπα υλικά. Δεν θέλουμε να μας κάτσει, θα κάτσει λίγο αλλά εντάξει, δεν μας πειράζει, να μην γίνει μία μάζα, αυτό μας ενδιαφέρει. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις ή 170 αέρα. Παίρνουμε ένα ταψί τριαντάρι στο οποίο έχω βάλει λαδόκολλα κάτω, έτσι, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα χάσουμε το παντεσπάνι, δηλαδή να μην μας κολλήσει, αυτό μας ενδιαφέρει. Το κουνάμε λιγάκι να πάει παντού, έτσι, δεν το χτυπάτε γιατί δεν θέλουμε να φύγει ο αέρας που έχει μέσα. Είμαστε έτοιμοι, έτσι, πάμε για ψήσιμο, 170 αέρα ή 180 αντιστάσεις για 35 λεπτά περίπου. Θα το δείτε να φουσκώσει και να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την κρέμα μας. Εδώ έχω 700 γραμμάρια γάλα, έτσι. Θα βάλω 3 κρόκους αυγών, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 55 με 60 γραμμάρια ανή σεστέ, μία τσιμπιά αλάτι και θα ανακατέψω. Ανακατεύουμε καλά για να διαλυθεί το νησεστέ, έτσι, ή cornflour, και θα βάλουμε τώρα στη φωτιά να πήξει η κρέμα μας. Έχουμε ανάψει τη φωτιά μας, έτσι, και ανακατεύουμε μέχρι να αρχίσει να πίζει. Έχει αρχίσει ήδη και πίζει.
Έτσι, χαμηλώνουμε όσο μπορούμε τη φωτιά. Ωραία. Και μόλις τη δούμε ότι πίζει, κλείνουμε. Ανακατεύουμε καλά. Θα ρίξουμε 2 βανίλιες για άρωμα και 120 γραμμάρια βούτυρο σε ψηλά κομματάκια. Ανακατεύουμε καλά, να λιώσει το βούτυρο. Μαζεύουμε. Θα καλύψουμε την κρέμα μας για να μην μας πιάσει πέτσα. Το παντεσπάνι μας είναι έτοιμο, μπορείτε να το κόψετε ή με μαχαίρι πυριονωτό, όχι κοφτερό, θέλουμε πυριονωτό, ή με εξάρτημα ή με πετονιά, έτσι, με αυτή που ψαρεύουμε. Εγώ έχω ειδικό μηχάνημα και θα το κόψω με αυτό. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Εδώ στο τελείωμα πάντα το κρατάμε λιγάκι γιατί συνήθως κόβεται. Ωραία. Και έχουμε 2 παντεσπάνια. Εντάξει. Θα πάρουμε το παντεσπάνι με την πέτσα και θα το βάλουμε σε ένα δίσκο. Βάζουμε το παντεσπάνι με την πέτσα από την κάτω μεριά γιατί δεν θα μας καθίσει η κρέμα, θα αρχίσει να γλιστράει. Εντάξει, αυτός είναι ο λόγος που βάζουμε το παντεσπάνι από την κάτω μεριά. Αφήνουμε λίγο στην άκρη αυτό, θα σιροπιάσουμε με το μισό σιρόπι. Ωραία. Παίρνουμε την κρέμα μας, θα πάρουμε την κρέμα μας, θα ανακατέψουμε καλά. Θα ρίξουμε, όχι όλοι, έτσι, πάμε σιγά σιγά να απλώσουμε. Δεν θέλω να μου το πηγαίνετε στην άκρη, στην άκρη θα πάει μόνο του μετά αφού πέσει και η υπόλοιπη. Και τώρα θα ρίξουμε όλη την υπόλοιπη στη μέση. Προφανώς θα σας πω ότι μου σκοβολάει. Θα πάρουμε το άλλο το παντεσπάνι, θα το βάλουμε στη μέση ακριβώς και τώρα τι θα κάνετε, θα αρχίσετε να πιέζετε. Βλέπετε πως το κάνω. Θα πιέζετε να πάει η κρέμα μας παντού και να πάρει και το σχέδιο του κοκ. Εντάξει. Αφού τα αφήσαμε λιγάκι και έδεσε, έσφιξε λίγο η κρέμα, θα πάμε τώρα να σιροπιάσουμε και αυτό. Το σιρόπι θα μου το βάλετε όλο. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε τουλάχιστον για μισή ωρίτσα και ρίχνουμε σοκολάτα από πάνω και είμαστε έτοιμοι. Αφού αφήσαμε και έδεσε καλά η τούρτα κόκ μας, εδώ έχω 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Θα ρίξουμε λίγο σπορέλαιο, έτσι, 1-2 κουταλιές της σούπας. Θα σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα λιώσουμε στα μικροκύματα. Όσες κυρίες δεν έχουν φούρνο μικροκυμάτων μπορούν να το κάνουν σε μπεν μαρί. Δηλαδή να ζεστάνουν λίγο νερό, να βάλουν ένα κατσαρολάκι και σιγά σιγά να την ελιώσουν. Λοιπόν, πάω να τη ζεστάνω και επανέρχομαι. Η σοκολάτα μας έλειωσε, έτσι. Πάμε να τη ρίξουμε στο γλυκό μας. Θεωρώ ότι 200-300 γραμμάρια σοκολάτα είναι μια χαρά, έτσι, μην το παρακάνετε με τη σοκολάτα γιατί δεν υπάρχει και λόγος. Και αφού την έχετε απλώσει, έτσι, κάνετε αυτό και βλέπετε, είμαστε μια χαρά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο και σας εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία σε όλους.